Ναι. Τρίτη λύση εντός συστήματος. Διεκδίκηση άμεση των γερμανικών αποζημιώσεων. Αλλά όχι μόνο με την έννοια τη θεωρητική. Είχα πει στην εκπομπή σας, το λέω στο βιβλίο, αυτή τη στιγμή ας πάρουμε αυτά που λέει μόνο το Υπουργείο Οικονομικών. 162 δισεκατομμύρια ευρώ είναι το χρέος των Γερμανών χωρίς τόκους. Έτσι. Αν βάλουμε τους Γάλλους που το υπολόγισαν τους τόκους, είναι 575 δισεκατομμύρια ευρώ. Μας χρωστάνε οι Γερμανοί. Για καταστροφή της Ελλάδας, δεν βάζω τα θύματα μέσα, όχι για αυτούς που εκτέλεσαν στη Βιάννο. Είχαμε σχετική συζήτηση εδώ. Ωραία, ναι. Άρα τα έχετε ξεκαθαρίσει. Επομένως δεν είναι μέσα ούτε η Βιάννος, ούτε όλες οι άλλες περιοχές που εκτελέσαν ανθρώπους. Σαφές. Και να κάνεις τι. Για πείτε. 575 λένε οι Γάλλοι. εσείς λέτε κάτι άλλο. Ναι, έχει μια τεχνική εδώ. Ναι. Λοιπόν, και χρωστάμε υποτίθεται 3,30. Μάλιστα. Επομένως, εμείς είμαστε δανειστές και οφειλέτες είναι οι άλλοι. Εντάξει, καλά να το λέτε, αλλά πώς μπορείτε να... Ωραία, η διατύπωση καλή είναι, ποιος δεν θα το ήθελε να το ακούει αυτό. Ναι. Εμείς λοιπόν, αυτά τα χρήματα που θα τα προσδιορίσει το Υπουργείο Οικονομικών πόσα είναι, θα τα θεωρήσουμε ανείσπρακτες οφειλές. Όπως ήταν αυτά τα 24 δις που ήθελε να διαγράψει ο Παπακοσταντίνου, θυμόσαστε. Ναι. Ανείσπρακτες οφειλές, οι 2 είχε πει. Και είχε πει η Τρόικα, διέγραψέ τα. Ξέρετε γιατί? Γιατί φοβόταν το επόμενο. Εμείς λοιπόν, αυτό το κομμάτι των ανείσπρακτων οφειλών θα το περάσουμε μέσα στα βιβλία μας και θα το εγγράψουμε στον προϋπολογισμό ως ανείσπρακτες οφειλές. Ωραία. Και αυτόματα ο προϋπολογισμός μας θα μετατραπεί σε πλεονασματικός. Εικονικά όμως. Όχι εικονικά, θα ψηφιστεί από τη Βουλή. Και θα είναι ψηφισμένος προϋπολογισμός και θα του στείλουμε τα στοιχεία αυτά στη Eurostat. Αυτά λοιπόν τα στοιχεία ή θα τα έρθουν να τα αμφισβητήσουν οι Γερμανοί, οπότε θα ανοίξει μια διαδικασία διεκδικήσεων και πιθανόν και αντεκδικήσεων από αυτούς. Κυρίως όμως θα πρέπει με βάση το κοινοτικό δίκαιο και αυτά που λέει η Eurostat να εγγράψουν αυτοί την αντίστοιχη οφειλή σαν έλλειμμα στον προϋπολογισμό τους. Αυτόματα. Βεβαίως. Γιατί άμα την καπνίσει σε μία χώρα και τα εγγράψει. Θα πει αυτός δεν τα εγγράφω. Λοιπόν, εδώ έχει μια ανάλυση κάποιος Γερμανός οικονομολόγος στο Επίκαιρα τα σημερινά, τώρα το είδα, που λέει, θα το βρω σε λίγο, που λέει αν η Ελλάδα και η Αμερική διεκδικήσουν τα χρήματά τους απέναντι στη Γερμανία, θα πτωχεύσει η Γερμανία. Λοιπόν, εδώ είναι. Αν η Γερμανία πληρώσει τις αποζημιώσεις, θα χρεοκοπήσει αμέσως. Και αν δεν υπήρχαν οι ΗΠΑ και χώρες όπως η Ελλάδα που δεν διεκδίκησαν πολεμικές αποζημιώσεις, σήμερα η χώρα μου, λέει ο Γερμανός, λέγεται Albert Ristl. Δεν θα είχε την οικονομική δύναμη που έχει. Λέω εγώ λοιπόν, όχι, δεν θα εγγράψει η Μέρκελ μέσα, αλλά προσέξτε τι θα γίνει. Μόνο και μόνο η απειλή ότι η Ελλάδα διεκδικεί τα χρήματα αυτά και ότι ενδεχόμενα ο προϋπολογισμός ο γερμανικός δεν είναι αληθής, θα οδηγήσει τους κερδοσκόπους να βρουν τη μεγάλη ευκαιρία να επιτεθούν στους Γερμανούς. Και επειδή υπάρχουν οι Αμερικάνοι που δεν τους θέλουν τους Γερμανούς, γιατί νομίζω γίνανε και παρατηρήσεις και σωστές από τηλεθεατές ότι υπάρχει και ένα παιχνίδι και έτσι απλά επικεντρωθήκαμε στην Ελλάδα, σύγκρουσης ευρώ και δολαρίου, Αμερικάνων και Ευρώπης, κυρίως των Γερμανών που το παίζουν πολύ. Και αν θυμόσαστε, είπε ο Σόιμπλε, και εγώ θα δώσω μαθήματα στο φίλο μας τον Ομπάμα κτλ. Υπάρχει πλέον μια σύγκρουση. Και επειδή η οίκη αυτή η αξιολόγηση στην ουσία είναι μαγαζάκι των Αμερικάνων και παίζουν το παιχνίδι, μόνο και μόνο η διεκδίκηση ότι εμείς τα έχουμε βάλει στον προϋπολογισμό επισήμως και ότι οι Γερμανοί έχουν προϋπολογισμό μαϊμού, αυτό θα δώσει την ευκαιρία στους οίκους αξιολόγησης και στους κερδοσκόπους να κάνουν επίθεση. Και η Μέρκελ από εκεί που δανείζεται με 2,5% θα ψάχνει πάνω από τον Μπερλουσκόνη το 6%. Και να είσαστε σίγουρος ότι μόλις πάει να γίνει αυτό και το ξέρουν, θα έρθουν για διαπραγμάτευση για το χρέος ή για και το δάνειο. Ή για σφαλιάρα. Σφαλιάρα σε αυτούς που μπορεί να δώσουν εθνικό θέμα. Σφαλιάρα σε αυτούς που το μπορεί πετάμε, να δώσουν. Μην το λέμε τόσο υπερφύαλα. Να σου δημιουργήσουν εθνικό θέμα από το πουθενά. Έχουμε βάλει μια προϋπόθεση ότι η κυβέρνηση είναι ελληνική. Πάμε τώρα σε αυτό. Είναι βασική προϋπόθεση αυτή, μην την ξεχνάμε. Θέλετε να προσθέσετε κάτι άλλο? Τρία. Πολλά ερωτήματα. Τέταρτο. Θα κλείσουμε πολιτικά. Τέταρτο. Λοιπόν, εξηγήσαμε μια σειρά. Εντός ευρώ. Εκτός ευρώ βλέπετε. Μισό λεπτάκι. Έχουμε από εκεί και πέρα τη λύση του επονίδου του χρέους, την εξηγήσαμε, μην την ξαναλέμε. Επομένως, με όλο αυτό το τρόπο αντιμετωπίζει σε μεγάλο βαθμό το θέμα του χρέους, χωρίς να σημαίνει ότι λύνεις και το πρόβλημα, διότι η χώρα χρειάζεται ανάπτυξη, χρειάζεται άλλη κατεύθυνση κτλ. Αυτά όμως για να γίνουν και να αναπτυχθεί η χώρα θέλει 3 ή 4 ή 5 χρόνια. Εμείς πρέπει να βρούμε λύση αύριο. Άμεσα. Και το αύριο το λύνεις μόνο χτυπώντας το θέμα των τόκων και των χρεολυσίων. Αλλιώς δεν μπορείς. Τα υπόλοιπα θα έρθουν εάν θέλεις να κάνεις ανάπτυξη κτλ. Αυτό λοιπόν προϋποθέτει ότι είσαι αυτή τη στιγμή μέσα στο ευρώ, γιατί όντας στο ευρώ, πρώτον, έχεις τη δυνατότητα όπως η Σλοβακία, Φερρυπίν,
δεν ψηφίζεις αυτά που θέλουν ομοφωνία και σε παρακαλάνε και παίρνεις κάτι. Υπάρχουν άλλες διαπραγματεύσεις που γίνονται σε επίπεδο ευρωπαϊκό, εκτός του νομίσματος, που εμείς συμφωνούμε, Φερρυπίν, για τη διαστημική πολιτική, για τα πυρηνικά κτλ. Εκεί μπορούμε να βάζουμε βέτο και να τους αμφισβητούμε την ομοφωνία να προχωρήσουν. Το καταργήσουν τώρα με το νέο σχέδιο, βέβαια. Για να το καταργήσουν πρέπει να ψηφίσουμε κι εμείς. Καλά. Όχι, δεν γίνεται. Αλλιώς δεν θα πάρετε λεφτά, θα σου πούνε. Ο φαύλος κύκλος. Δεν χρειάζομαι λεφτά, γιατί τα λεφτά τα παίρνω για να πληρώνω τους τοκογλύφους. Δεν μου δίνετε λεφτά, δεν παίρνουν οι δικοί σας τα λεφτά. Αυτοί δεν χάσουν, δεν χάνουμε εμείς. Εμείς έχουμε λεφτά να Καλά, αυτό λοιπόν, θα μπορούσα να το και πει. αυτό είναι κριτήριο σημαντικό και όντας μέσα στο ευρώ. Διότι αν είσαι εκτός ευρώ, ναι, αυτή τη στιγμή και πεις εγώ δεν σας πληρώνω και έχεις μόνο δραχμές, τότε δεν θα μπορείς να έχεις ένα σκληρό συνάλλαγμα για να αντιμετωπίσεις άμεσες ανάγκες. Δηλαδή πρέπει να έχεις χρήματα, σκληρό συνάλλαγμα για πετρέλαιο και άλλες εισαγωγές. Ότι άλλοι συνάδελφοι σας έχουν άλλη άποψη, βέβαια. Άρα λοιπόν, ότι αν το θωράκιζαν με μια άλλη πολιτική θα μπορούσαν και εκτός ευρώ. Λοιπόν, άρα λοιπόν, ναι, σε αυτή τη φάση και όσο διεκδικείς αυτά άμεσα, λέτε, και όσο αυτοί δεν δίνουν αυτά που μας χρωστάνε, το να φύγουμε θα τους διευκολύνουμε πάρα πολύ. Εάν οι Γερμανοί διαγράψουν το χρέος και δώσουμε χέρια και συμφωνήσουμε ότι εμείς δεν χρωστάμε τίποτα σε κανέναν, τότε θα το ξανασκεφτούμε, γιατί μπορεί να μας συμφέρει μια χώρα που δεν οφείλει τίποτε να μην έχει και κανέναν από πάνω από το κεφάλι της να κάνει μια σειρά πράγματα. Αυτό όμως αφού πάρουμε αυτά που μας χρωστάνε και αυτά που διεκδικούμε.